Ρύθμιση ζυγαριάς, φαίνεται, ρύθμιση ζυγαριάς για το βάρος της. Πατάμε 35, 71, 59 και το πλήκτρο τάρε. Και εδώ μπαίνουμε μες στο μενού. Εδώ είναι το maximum βάρος της ζυγαριάς. Άμα θέλουμε τα πειράζουμε, άμα δεν θέλουμε δεν τα πειράζουμε. Δηλαδή ποια λειτουργεί αυτό το function 1, άμα θυμάμαι. Πατάς function 1 και πατάς εδώ το νούμερο που θέλεις και πατάς το add. Λοιπόν, όταν θέλουμε να πάμε, έχει και υποδιαστολές και τέτοια, δεν μας χρειάζονται. Τώρα όσο αφορά για τη ρύθμιση του βάρους, πατάμε το add ακόμα μια φορά. Εδώ βάζουμε το βάρος του κιλού, τι θέλουμε να βάλουμε πάνω σαν, ας πούμε, για να την καλυμπράρουμε. 1 κιλό ας πούμε. Πατάμε ξανά το add, μας λέει load, φορτώνουμε το βάρος, δεν το βλέπει σωστά τώρα, και πατάμε 0. Το περνάει, τελείωσε, 1 κιλό, είναι έτοιμη ζυγαριά. Ευχαριστώ πολύ.